φύλαξε ο Κύριος. Και όμως έρχεται ο Κύριος σήμερα να επιβεβαιώσει για άλλη μια φορά το ότι μακάρι είμαστε και δεν θα μπορούσαμε να είμαστε έξω. Και ότι ο κόσμος έξω αυτή τη στιγμή είναι πιο δύσκολος από ποτέ. Και καθώς έτσι πήρα το μήνυμα σήμερα και ετοιμαζόμουν και προσευχόμουν για το τι μπορεί να έχει ο Κύριος να πει, να μεταφέρει, σκεφτόμουν έτσι το πιο απλό, το πιο καθημερινό, πόσο πλέον η γνώση είναι όσο ποτέ προσβάσιμη. Η επιστήμη, οι έρευνες, τα αποτελέσματα διαδέχονται το ένα το άλλο. Θα μπορούσε κανείς να πει, λοιπόν, ότι ζούμε στην καλύτερη στιγμή της ανθρωπότητας. Ζούμε σε μια εποχή που η γνώση είναι άπλετη, η έρευνα τέλεια, τα αποτελέσματα το ένα μετά το άλλο, διορθώσεις, και όμως δεν υπήρξε περίοδος στη ζωή της ανθρωπότητας, νομίζω τουλάχιστον, που ο κόσμος να είναι τόσο διηρημένος. Παρόλο που έχουμε τη γνώση, λοιπόν, παρόλο που όλα αυτά είναι στα χέρια μας πλέον, είμαστε τόσο μακριά ο ένας από τον άλλον και τόσο μακριά από τον πλάστη και δημιουργό μας. Και έτσι σκεφτόμουν, Κύριε, τι είναι για σήμερα, τι έχεις για να δώσεις σήμερα. Και ένα εδάφιο ερχόταν συνέχεια στο μυαλό μου, Εβενέζερ. Μέχρι εδώ ο Κύριος ήταν μαζί μας. Αμήν. Και είναι καλό, έτσι, είναι πολύ καλό να καθόμαστε κάποιες φορές και να σταματάμε λίγο στην ημέρα μας και να λέμε για ένα δευτερόλεπτο, όπως έκανε τότε ο Σαμουήλ, μέχρι εδώ τι έχει γίνει στη ζωή μου. Μέχρι εδώ ήταν ο Κύριος μαζί μου. Μέχρι εδώ τα αποτελέσματα που βλέπω στη ζωή μου είναι θαυμαστά. Πιστεύω ότι όλοι μας που είμαστε εδώ σήμερα, κάποιος που μας ακούει από το σπίτι και πραγματικά έχει προχωρήσει με τον Κύριο στη ζωή του, μπορεί να επιβεβαιώσει ότι πραγματικά, Εβενέζερ, ο Κύριος ήταν μαζί μας μέχρι εδώ και τα αποτελέσματα ήταν πολύ καλύτερα. Όχι από αυτά που περιμέναμε, από αυτά που φανταζόμασταν. Πολύ πιο πολλά. Γιατί έχουμε έναν Κύριο ο οποίος αυξάνει. Έχουμε έναν Κύριο ο οποίος πληθύνει. Κάτι το οποίο δεν μπορεί να το πει ο κόσμος. Δυστυχώς βλέπουμε όλο και πιο πολλοί ανθρώπους που πέφτουν στην κατάθλιψη, πέφτουν σε προβλήματα, πέφτουν εν τέλει και παγιδεύονται από το διάβολο, ενώ νομίζουν στο όνομα της ελευθερίας. Αυτό είναι το πιο τραγικό από όλα, έτσι. Κηρύττουν ελευθερία, μια ελευθερία δέσμευσης. Ενώ εδώ εμείς έχουμε τον νόμο της ελευθερίας, πραγματικά. Και είμαστε πραγματικά ελεύθεροι. Και πραγματικά, αυτό το οποίο έτσι έγινε και θέλω να το μοιραστώ μαζί σας, έτσι τώρα επειδή έχουμε και ένα μικρό παιδάκι, καθόμουν λοιπόν μια μέρα εκεί μαζί του, πάντα προσευχόμαστε με την Άνση και από πάντοτε το είχαμε στην προσευχή μας, Κύριε, βοήθησέ μας να μεγαλώσουμε αυτό το παιδί, γιατί ο κόσμος είναι δύσκολος και δεν μπορούμε. Δεν ξέρουμε πώς. Βοήθησέ μας να το μεγαλώσουμε και έτσι όπως καθόμουν μαζί του κάποια στιγμή, έτσι του μίλαγα, και δεν ξέρω, βγήκε από την καρδιά μου έτσι και του είπα, είσαι ευτυχισμένος με τη ζωή σου, είσαι ευτυχισμένος με αυτά που σου παρέχουμε. Και χαμογέλασε. Βέβαια, χαμογελάει σχεδόν σε όλα. Δεν έγινε αυτό, αλλά πόσο χάρηκα. Χάρηκα πάρα πολύ. Όχι επειδή η Σόνη και καλά κατάλαβε τι του είπα και μου απάντησε, αλλά επειδή χαμογέλασε και κατάλαβα την ευχαρίστησή του. Και όντως χάρηκα. Γιατί λέω, έστω και με δυσκολίες, ο Κύριος μας βοηθάει και μπορούμε να παρέχουμε. Και έτσι μπήκα στο αμάξι και έφυγα για μια δουλειά και ήρθε η παρουσία του Κυρίου, δηλαδή το ένιωσα. Και ήρθε κατευθείαν αυτή η πληροφορία στο μυαλό μου. Έτσι είσαι εσύ για μένα. Είσαι κι εσύ ένα παιδί στην αγκαλιά μου. Και όταν μου χαμογελάς, χαίρομαι. Όταν ευχαριστούμε τον Κύριο, χαίρεται. Γιατί μας τα παρέχει όλα, δεν μας τα παρέχει. Όλα μας τα παρέχει. Δεν νομίζω ότι κάποιος από εμάς μπορεί να πει ότι εγώ, Κύριε, έχω παράπονο. Γιατί αυτό, γιατί εκείνο. Και να το έχεις, αδελφέ μου, υπάρχει λόγος. Και αυτός είναι ο λόγος που ήθελα να διαβάσω στη σελίδα 1020. Είναι προς Κορινθίους Β' επιστολή, κεφάλαιο Α. Θα διαβάσω το εδάφιο 3 και 4. Ευλογητός ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, 1020 Α. Κορινθίους Β', Α κεφάλαιο, 3 και 4 εδάφιο. Ευλογητός ο Θεός και Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, ο Πατήρ των νυκτηρμών και Θεός πάσης παρηγορίας. Ο παρηγορών ημάς σε πάση θλίψη, τη θλίψη ημών, διαναδυνόμεθα, ημείς
να παρηγορούμε τους εν πάση θλίψη, για τις παρηγορίες με την οποία παρηγορούμεθα εμείς αυτοί υπό του Θεού. Και πραγματικά υπάρχει λόγος που περνάμε πράγματα στη ζωή μας. Υπάρχει λόγος που ο Κύριος εργάζεται μαζί μας. Γιατί είναι πάρα πολύ απλό να σκεφτούμε ότι και σήμερα είμαστε ευτυχισμένοι, έτσι. Γιατί τι λέει ο Κύριος, θέλω να έρθεις να ζήσεις μαζί μου. Θέλω συνέχεια στην αιωνιότητα να βλέπω το πρόσωπό σου. Αυτό θέλω. Αυτό ζητάω. Και όποτε με ευχαριστείς, εγώ χαίρομαι και χαμογελάμε. Όμως, παρόλα αυτά, στη ζωή μας περνάμε κάποιες δυσκολίες. Και πιο μικρός ρωτούσα και εγώ, έλεγα, Κύριε, γιατί τα περνάμε αυτά. Γιατί περνάμε αυτό, περνάμε εκείνο. Προφανώς άλλες οι δυσκολίες τότε, άλλες τώρα, άλλες πιο μετά. Ο καθένας έχει το δικό του σκέλος που βρίσκεται στη ζωή. Όμως η απάντηση είναι ίδια για όλους. Για να μπορούμε να παρηγορούμε με την παρηγορία που παρηγορηθήκαμε. Υπάρχει λόγος, αδελφέ και αδελφοί, που περνάς. Και μιλάω και για μένα. Υπάρχει λόγος που περνάμε αυτά που περνάμε. Δεν είναι επειδή ο Κύριος είναι κακός. Δεν είναι ο Κύριος επειδή λέει, ωραία, μέχρι να έρθω, κάτσε εδώ και θα δούμε τι θα γίνει. Όχι, υπάρχει λόγος. Γιατί πρέπει να μάθουμε να μπορούμε να παρηγορούμε. Πρέπει να μάθουμε να υπομένουμε. Γιατί θα χρειαστεί να μεταδώσουμε. Και θα μου πει, και έτσι θα μπορούσε να πει κάποιος, εντάξει, αυτό το λέει ο Απόστολος Παύλος στους Κορινθίους, ο οποίος έχει αποστολή. Αλλά έχεις και εσύ. Έχουμε και εμείς. Και επιβεβαιώνεται, δεν χρειάζεται να ανοίξετε, είναι στον Ιωήλ. Λέει στο 32 εδάφιο του Β' κεφαλαίου, «Και πάσος επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου θέλει σωθεί, διότι εν το όρις Ιών και Ιερουσαλήμ θέλει είστε σωτηρία, καθώς είπε ο Κύριος, και εις τους υπόλοιπους, τους οποίους ο Κύριος θέλει προσθέσει». Αυτή τη στιγμή, αδελφοί, άμα δούμε και στα πιο πάνω εδάφια, αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο σκοτάδι στον κόσμο. Δεν υπάρχει τίποτα αυτή τη στιγμή, ούτε αξία, ούτε ιδέατο, τίποτα δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο ένα βαθύ σκοτάδι. Και μέσα σε αυτό το σκοτάδι έρχεται ο Κύριος και λέει, λοιπόν, υπάρχει φως. Και αυτό είναι το όρος Ιών, Ιερουσαλήμ. Εκεί που είσαι εσύ και που είμαι εγώ. Εκεί το φως αυτό το οποίο είσαι εσύ και είμαι εγώ. Αν ακολουθούμε το θέλημα του Κυρίου, προφανώς. Αν είσαι λοιπόν σε αυτή την εκκλησία, σε αυτό το όρος Ιών, ο Κύριος θα προσθέσει κόσμο, όπως λέει εδώ και μας το έχει υποσχεθεί. Άρα λοιπόν, ας μην χάνουμε την υπομονή μας, ας μην αδειμονούμε κάποιες φορές για όλα αυτά που περνάμε. Γιατί πραγματικά όλο όσο περνάει ο καιρός γίνονται και πιο δύσκολα. Μιλάμε για τις οδύνες εγκυμονούσεις. Όλο ένα και πιο πολύ, όσο πλησιάζει ο καιρός. Αλλά υπάρχει λόγος. Και είναι τόσο καλός ο Κύριος μας που υπάρχει λόγος γιατί θέλει να σώσει κι άλλους. Γιατί αγαπάει τόσο πολύ όλα τα παιδιά του. Που ψάχνει να βρει ανθρώπους να μπορέσουν να δώσουν και να μεταδώσουν αυτή την παρηγοριά τη συγκεκριμένη που χρειάζεται. Για να την μεταδώσουν όμως, πρέπει να παρηγορηθούν οι ίδιοι πρώτα. Έτσι. Δεν μπορεί κάποιος, πώς να το πω, δεν μπορεί κάποιος να πουλήσει κάτι το οποίο δεν χρησιμοποιεί, δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, λένε οι περισσότεροι, πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε αυτό το οποίο θέλουμε να πουλήσουμε για να μπορούμε να έχουμε την πειθό, να το έχουμε χρησιμοποιήσει. Δεν μπορείς λοιπόν, αν δεν έχεις παρηγορηθεί εσύ ο ίδιος, να έχεις τη δύναμη και την υπομονή πάνω απ' όλα, έτσι, να παρηγορήσεις. Αυτό ουσιαστικά είναι το μήνυμα το οποίο έτσι πήρα και πραγματικά και στα μεγαλύτερα παιδιά και στα μικρότερα παιδιά και στα παιδιά στην ηλικία μου και στους μεγαλύτερους. Υπάρχει λόγος που τα περνάμε όλα αυτά. Όμως, πρέπει κάποια στιγμή, μέσα στην ημέρα, μια φορά την εβδομάδα, όποτε ο καθένας ορίσει, να πατάμε λίγο φρένο και να λέμε ας δούμε λίγο μέχρι τώρα ο Κύριος τι έχει κάνει στη ζωή μας για να μάθουμε να ευχαριστούμε τον Κύριο. Ας καθίσουμε και να πατήσουμε λίγο φρένο στην καθημερινότητα που η αλήθεια είναι ότι αυτή την περίοδο τρέχει με λυγιώδεις ρυθμούς. Όμως πρέπει να μάθουμε και να σταματάμε λίγο και να αναλογιζόμαστε τι έχει κάνει ο Κύριος στη ζωή μας. Και να αναλογιζόμαστε και να λέμε άρα για αυτή η εβδομάδα που πέρασε τι θαυμάσια έκανε ο Κύριος. Ξέρετε πόσα πολλά θα μας θυμίσει ο Κύριος. Πόσα πολλά που γίνονται εκείνη τη στιγμή και τα ξεχνάμε. Γιατί ξεχνάμε και πάμε παρακάτω. Όμως πραγματικά αξίζει να κάνουμε υπομονή, να καθίσουμε και να πούμε «Κύριε Ευενέζερ, μέχρι τούδε ήσουν μαζί μας και πιστεύουμε ότι θα είσαι και στο μέλλον». Αμήν. Δόξα τον Κύριο. Άλλη μια νίκη του Κυρίου, το ότι είμαστε όλοι μας σήμερα εδώ, στον Νίκο, τον Άγιο. Θέλω να κάνω ένα σχολιασμό πριν διαβάσω κάτι που πιστεύω μου έδωσε ο Κύριος.
το πιστεύουμε ότι εδώ πέρα είναι ένα καταφύγιο. Πιστεύουμε το ότι στον πόλεμο που υπάρχει έξω, εδώ πέρα υπάρχει ασφάλεια. Θυμάμαι το, όταν ήταν η φωτιά στο μάτι, νομίζω το 18, δεν είμαι και σίγουρος, κάπου εκεί, ναι. Ήμουνα πολύ λυπημένος με όλο αυτό που είχε γίνει και ήταν Πέμπτη νομίζω και είχα έρθει εδώ στην εκκλησία και ήμουν πολύ στεναχωρημένος. Και στην προσευχή μου είπε ο Κύριος, αυτό μου το έβαλε μέσα μου καλά, με τη διαπνεύμα του Αγίου, ότι εδώ πέρα είναι καταφύγιο, μου το είπε ο Κύριος. Και με παρησία μπορώ να πω ότι όποτε έχεις πόλεμο και λίγο πολύ δεν γίνεται, ζούμε σε μια εμπόλεμη κατάσταση πνευματικά, να ξέρεις ότι εδώ πέρα είναι ένα καταφύγιο και εδώ πέρα υπάρχει ασφάλεια. Δόξα τον Κύριο. Να ανοίξουμε τις γραφές μας, να διαβάσουμε από την 598. Στην 598, στις παροιμίες, να διαβάσουμε το 22 από το κεφάλαιο Ιώτα Θήτα. Σελίδα 598. Τιμή του ανθρώπου είναι η αγαθότης αυτού και καλύτερος ο πτωχός παρά τον ψεύστη. Ένα εδάφιο εντελώς κόντρα στην εποχή μας. Ένα εδάφιο πολύ ενάντια στην πραγματικότητα που ζούμε. Τιμή του ανθρώπου είναι η αγαθότης αυτού και καλύτερος ο πτωχός παρά τον ψεύστη. Πού να το πεις αυτό το εδάφιο, πού να τα πεις αυτά τα λόγια και ποιος να τα δεχτεί. Σε μια εποχή που ο αγαθός θεωρείται το ότι είναι χαμένος. Το πρόβατο θεωρείται κορόιδο. Ζούμε σε αυτή την εποχή που ο ψεύτης θεωρείται έξυπνος. Και αυτός ο οποίος λέει την αλήθεια, ο ειλικρινής, έχει, το ότι έχει πάντοτε ένα μειονέκτημα. Αλλά όλα αυτά είναι σκέψεις και λόγια χωρίς τον Κύριο. Να υπόψη. Αυτό που σκεφτόμουν είναι το ότι η αγαθότητα του ανθρώπου, γιατί μας λέει και μέσα στη γραφή το ότι όποιος το ότι όποιος έχασε την αγαθότητά του, ναυάγησε στην πίστη. Είναι πολύ σημαντικό να την κρατήσουμε. Και είναι τόσα πολλά τα πράγματα που, από τα οποία βαλόμαστε κάθε μέρα και τα οποία στόχο έχουν να χάσουμε αυτή την αγαθότητα. Τα λόγια που ακούμε από ανθρώπους στο σχολείο μας, στη δουλειά μας, το ότι πρέπει να είσαι πιο πονηρός, πιο έξυπνος, μην τα πιστεύεις όλα, τα πράγματα που μας κατακλείζουν μέσα από τα media, όλα αυτά έχουν στόχο το να στοχεύουν στην αγαθότητά μας. Θέλουν τον άνθρωπο να είναι πονηρός. Και πόσο μάλλον για τον ψεύτη, που άρχον του κόσμου τούτου είναι ο διάβολος, ο ψεύτης, και το ψέμα είναι δικό του, αδελφοί. Και εμείς καλούμαστε μέσα στην καθημερινότητά μας και μέσα στη ζωή μας να πολεμήσουμε ενάντια σε ένα τέτοιο ρεύμα. Και σκεφτόμουν πρόσφατα από δική μου εμπειρία, θυμήθηκα λίγο και λέω, Κύριε, λέω, γιατί να πω λέω αυτά τα εδάφια. Και θυμήθηκα το ότι σε μια δουλειά που εργαζόμουν πιο παλιά, που ήταν πάνω στα χρηματιστηριακά, που είναι δουλειά με πολλά ψέματα και είναι ένας κλάδος ο οποίος ζει και ανθίζει από το ψέμα. Θυμάμαι, είμαι πολύ χαρούμενος που ήμουν σε αυτή τη δουλειά και παρότι είχε αυτό το κομμάτι και προσπαθούσα να είμαι ειλικρινής και με τους συναδέλφους μου και με τους πελάτες και προσευχόμουν στον Κύριο να με βοηθήσει να με κρατήσει σταθερό μέσα σε αυτό, σε ένα πολύ δύσκολο περιβάλλον. Και θυμάμαι, είχα κάτσει ένα απόγευμα όταν είχε τελειώσει η δουλειά και μου λέει ένας συνάδελφος, γιατί μίλαγα με ένα πελάτη για μια πολύ σημαντική δουλειά και έβλεπα το ότι αυτός ήθελε να ακούσει ψέματα. Του δίναμε ένα ποσοστό, ένα ετήσιο ποσοστό, το οποίο δεν του έφτανε, ήθελε κάτι παραπάνω, το οποίο δεν γινόταν να το πάρει. Και εγώ προσπαθούσα να του πω την αλήθεια, το ότι αυτό μπορούμε να κάνουμε μέσα στη χρονιά. Το οποίο ήρθε μετά και με έπιασε αυτός ο συνάδελφος με πολύ έτσι, με έννοια να με βοηθήσει και μου είπε, Πέτρο, πολύ καλά όλα αυτά που του λες,
από τεχνικής άποψης, αλλά το ξέρεις και εσύ ότι για να δουλέψει αυτός ο άνθρωπος μαζί μας, πρέπει να του πεις ψέματα. Του λέω, δεν ξέρω του λέω τι να σου πω, αλλά εγώ του λέω ψέματα δεν μπορώ να πω, του λέω. Γιατί του λέω πιστεύω στον Χριστό, γιατί διαβάζω τη Γραφή και αυτό δεν το θέλει ο Θεός. Και πιάσα μια συζήτηση λίγο πάνω στα πνευματικά. Δεν ξέρω πόσα κατάλαβε, δεν θυμάμαι κιόλας, γιατί πάνε αρκετά χρόνια. Και θυμάμαι ότι ήταν πάλι Πέμπτη και είχα έρθει μετά τη δουλειά κατευθείαν στην εκκλησία, γιατί σχολάγαμε και αργά. Και όταν μπήκα στην εκκλησία μέσα, θυμάμαι καθόταν εκεί στο διακονείο πίσω ο αδελφός ο Λευτέρης ο Δημητράκης. Και του το είπα αυτό που έγινε. Και μου λέει, Πέτρο, μη στεναχωριέσαι, μου λέει. Ξέρει ο Κύριος να ελευθερώνει αυτούς που το φοβούνται. Και λέω τώρα, αδελφέ μου, λέω, εντάξει, λέω, αμήν, του λέω, και, αμήν του είπα, αλλά λέω από μέσα μου τώρα, δεν ξέρεις τι περνάω. Και κατέβηκα κάτω, λέω, πάω, λέω, να τραβήξω και ένα εδάφιο. Και μου τυχαίνει, εξεύρει ο Κύριος να ελευθερώνει τους φοβουμένους αυτών. Αλληλούια. Πράγματι, λοιπόν, μετά από λίγους μήνες, μου ήρθε μια πρόταση, μια πολύ καλύτερη δουλειά. Και ευχαριστώ το Θεό, γιατί ήταν ένα πρώτο μάθημα για το ότι ο Θεός δεν θέλει το ψέμα. Δεν το θέλει, αδελφοί, το ψέμα. Και αγωνίζεται να το βάλει αυτό μέσα στην καρδιά μας βαθιά. Να μου πεις τώρα το πέρασε το μάθημά σου μια φορά. Ο Χριστός έρχεται και μας δοκιμάζει πολλές φορές. Και θυμάμαι τώρα ήμουν μια περίοδο πριν 3 χρόνια περίπου, αφού είχαμε παντρευτεί με τη Λία, που ήμουν άνεργος για πολύ χρονικό διάστημα, περίπου 6 μήνες. Και με είχε πάρει πολύ από κάτω, γιατί ήταν αρκετός ο καιρός. Και θυμάμαι με τα 1000 ζόρια είχα καταφέρει και είχα βρει μια δουλειά. Και πηγαίνοντας λοιπόν στη δουλειά, καινούριος τώρα σαν υπάλληλος, μου λένε το ότι ποια τα καθήκοντά σου, 1, 2, 3, 4, 5. Το έκτο λοιπόν ήταν το ότι θα βάζεις κάποιες υπογραφές και κάποιες σφραγίδες, το ότι έχεις κάνει αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Μη σας τα αναλύσω τώρα, και αυτά θα πηγαίνουν επίσημα στην Τράπεζα της Ελλάδος. Ψέματα. Λέω, μα δεν το έχω κάνει αυτό. Λέω, πώς θα το... Το είπα πολύ αγαθά εκείνη την ώρα. Ναι, λέει, εντάξει, λέει, δεν πειράζει. Λέει, αυτή όμως είναι η δουλειά. Τι λες εκεί? Ναι, αφεντικό. Μάλιστα, αφεντικό. Τι λες εκείνη την ώρα? Ήσουν 6 μήνες άνεργος και επιτέλους βρήκες δουλειά. Τι απαντάς εκεί? Λέει πιο κάτω, στο 23, ο φοβούμενος του Κυρίου φέρει ζωή και ο φοβούμενος αυτό θέλει πλαγιάς και χορτασμένος. Κακό δεν θέλει να απαντήσει. Του λέω, αφεντικό, του λέω, εγώ δεν μπορώ, του λέω, να το κάνω αυτό. Δεν μπορώ να τις βάλω αυτές τις υπογραφές. Γιατί, μου λέει, τι έγινε? Του λέω, εγώ, του λέω, πιστεύω στον Χριστό, του λέω. Εγώ διαβάζω, του λέω, το Ευαγγέλιο και το Ευαγγέλιο λέει ότι δεν μπορούμε να λέμε ψέματα. Οπότε, του λέω, δεν μπορώ να τις βάλω αυτές τις υπογραφές. Μου λέει, ωραία, μου λέει, καταλαβαίνεις, μου λέει, ότι δεν μπορούμε να συνεργαστούμε. Λέω, το καταλαβαίνω. Ξέρετε πόσο χάρηκα εκείνη την ώρα? Χάρηκα τόσο πολύ εκείνη την ώρα. Ήμουν τόσο χαρούμενος, ήμουνα σαν, ένιωσα σαν τη μέρα που αναγεννήθηκα. Δηλαδή, που λέμε το ότι εκείνη η μέρα ήταν τόσο μοναδική και η πρώτη αγάπη, εκείνη την ώρα που ο Κύριος με βοήθησε να το πω αυτό, ένιωσα τόση χαρά μέσα μου. Εν τέλει δεν με απέλησε. Πιστεύω ο Θεός το επέτρεψε. Και ακόμα εκεί είμαι. Και τις υπογραφές τις βάζει αυτός. και όταν είναι τα δύσκολα, μου λέει, πρέπει να βάλω εγώ τις υπογραφές. Του λέω, ναι, του λέω. Εγώ του λέω, δεν τις βάζω. Ναι, μου λέει, ξέρω, ξέρω. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ξέρετε, ο Κύριος είναι δυνατός να ελευθερώσει. Πιστεύεις ότι θα πεις ένα ψέμα στη δουλειά σου, στο σχολείο σου, στη σχολή σου, με ανθρώπους που ίσως τους εκτιμάς και ότι θα σου βγει σε καλό, το ότι θα ελευθερωθείς?
τι θα γινότανε μετά το ψέμα. Μετά από αυτό το ψέμα θα έρθει να σου πει, α, αυτός λέει ψέματα, είναι σαν εμάς. Κάνε και αυτό, κάνε και εκείνο. Δεν έχεις αντιστάσεις μετά. Πώς θα ομολογήσεις μετά, πώς θα του πεις αυτού για τον Χριστό όταν βλέπει ότι είσαι ίδιος με αυτόν. Μπορούμε να είμαστε ίδιοι μαζί τους. Πρέπει να φαίνεται η διαφορά, αδελφοί. Κύριος να μας βοηθήσει, να μας βοηθήσει πραγματικά, γιατί θεωρώ ότι παντού το ψέμα έχει γίνει δεδομένο και καλούμαστε να αντισταθούμε, αδελφοί. Ο Κύριος να μας βοηθήσει, είναι έσχατος καιρός, δεν έχουμε πολύ καιρό ακόμα, αδελφοί. Να κάνει χάρη ο Θεός, να μας βοηθήσει, να μας κρατήσει κοντά Του, γιατί ο Κύριος είναι η αλήθεια και το φως. Αμήν. Δεν εντρέπετο. Ήτο δε χείρα της εν εκείνη την πόλη και ήρχεται προς αυτόν λέγουσα, εκδίκησόν με από τον αντιδίκου μου. Και μέχρι την ως δεν ηθέλησε μετά δε ταύτα, είπε καθεαυτόν, αν και τον Θεό δεν φοβόμαι και άνθρωπον δεν εντρέπομαι, τουλάχιστον επειδή με ενοχλεί η χείρα αυτή, ας εκδικήσω αυτήν, για να μην έρχεται πάντοτε και με βασανίζει. Και είπε ο Κύριος, ακούσατε τι λέγει ο άδικος κριτής, ο δε Θεός δε θέλει κάμη την εκδίκηση των εκλεκτών αυτού, των βοόντων προς αυτόν ημέρα και νύχτα, αν και μακροθυμίδει αυτούς. Σας λέγω ότι θέλει κάμη την εκδίκηση αυτών ταχαίως. Πλην ο Υιός του ανθρώπου, όταν έλθει, άραγε θέλει ευρύ την πίστη επί της γης. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφοί. Πράγματι, όπως είπανε και τα αδέρφια, είμαστε στις έσχατες ημέρες. Πράγματι, η επιστήμη έχει προχωρήσει. Ο χρόνος είναι γεγονός ότι πλέον δεν υπάρχει στην καθημερινότητα όλων μας. Και οι μέρημνες όλο και αυξάνουν. Αλλά όπως ξεκινάει αυτό το κεφάλαιο, πρέπει πάντοτε να προσευχόμαστε και να μην αποκάμουμε, ναι. Γιατί ο Κύριος ακούει την προσευχή σου και την προσευχή μου. Γιατί ο Κύριος, αδερφοί, είναι έτοιμος να ενεργήσει, αλλά θέλει να δει τη δική μου θέληση. Θέλει να δει την πίστη την οποία θα έχω και θέλει να δει τα έργα μου. Πολλές φορές μες στη ζωή μας περιμένουμε πρώτα ο Κύριος να κάνει το βήμα, αλλά ο Κύριος θέλει να δει πρώτα την καρδιά μου. Θέλει να δει πρώτα εμένα να τον πλησιάζω. Και έτσι ένα παράδειγμα θα σας πω που συνέβη πριν περίπου δύο-τρεις εβδομάδες, καθώς ήταν το κήρυγμα, ήταν Παρασκευή και μίλαγε ο αδερφός. Άκουγα το κήρυγμα, ήμουν στο έδρανο και σκεφτόμουν κάποια στιγμή κάτι το οποίο προσευχόμουν στον Κύριο και ήταν σημαντικό και έπρεπε ο Κύριος, ή χρειαζόμουν από τον Κύριο μια απάντηση. Και λέω, Κύριε, άραγε με το θέμα αυτό τι θα γίνει, τι πρέπει να κάνω. Αλλά δεν ξέρω, εκείνη τη στιγμή που άκουγα το κήρυγμα και έκανα αυτή την προσευχή έτσι με απλή καρδιά, αλλά με πραγματικά εξήτηση προς τον Κύριο, γιατί ήθελα την απάντηση. Αδερφοί, δεν προλαβαίνω να γυρίσω σελίδα μέσα από το Λόγο του Θεού, από εκεί που διάβαζε ο αδερφός, και με το που κάνω και γυρνάω μια σελίδα, κατευθείαν μου μιλάει ο Κύριος με ένα εδάφιο, το οποίο ήταν ακριβώς η απάντηση αυτή που χρειαζόμουν. Και έπαθα, μπορούμε να πούμε, σοκ με το πόσο άμεσο ήταν. Λέω, δεν πρόλαβα να τελειώσω την προσευχή. Και κατευθείαν ο Κύριος όχι μόνο το άκουσε, αλλά και μου απάντησε. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ο Κύριος ακούει την προσευχή σου. Ακούει την προσευχή μου, αλλά πραγματικά αυτό το οποίο θέλει είναι να τον πλησιάσω. Και δυστυχώς τους καιρούς αυτούς που ζούμε είναι όλο και πιο δύσκολο, αδερφοί. Όλο και πιο πολλές μέρημνες, όλο και πιο δύσκολα τα πράγματα στο να πάει ο άνθρωπος του Θεού και να αφιερώσει και να δώσει χρόνο στον Κύριο. Και πραγματικά, παρόλο το ότι είναι δύσκολο, όταν το κάνουμε, βλέπουμε ότι ο Κύριος είναι εκεί να έρθει να μας γεμίσει με την παρουσία Του. Είναι πιστός, αδερφοί, και όποτε εμείς πάμε, δυστυχώς εμείς δεν είμαστε στη θέση που θέλει ο Κύριος, αλλά ο Κύριος είναι πάντοτε πιστός. Οπότε γονατίσω, όποτε γονατίζεις, ο Κύριος έρχεται. Οπότε ανοίξουμε τη γραφή να μελετήσουμε το Λόγο του Θεού, ο Κύριος θα είναι εκεί να μας οδηγήσει και να μας γεμίσει με την παρουσία Του και με το Λόγο Του τον Άγιο. Και ακούγοντας τον Πέτρο για αυτά που έλεγε πριν για την εργασία του, θυμήθηκα ένα παράδειγμα που μου συνέβη. Πάει αρκετός καιρός. Κάποια στιγμή έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις με την προϊσταμένη, το γνωρίζει, και ξέρει ότι δεν λέω ψέματα.
Κατά καιρούς μου κάνει πλάκες πάνω σε αυτό, ότι ο Αντώνης δεν λέει ψέματα κλπ. Και είναι μια μέρα που θα είχαμε μια συνάντηση με ένα συνεργάτη και μου λέει: Αντώνη, πάρ' τον τηλέφωνο και πες του ότι δεν θα μπορέσουμε να μπούμε, δεν θα μπορέσω να μπω γιατί κάτι μας έχει τύχει, είμαι κάτω στην αποθήκη και έχουμε δουλειά. Την κοιτάω, λέω: Ξέρεις, λέω, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Σου έχω πει: Δεν λέω ψέματα. Μα μου λέει: Δεν είναι κάτι. Μου λέει: Απλά θα πεις ότι δεν είμαι εδώ και ότι είμαι κάτω. Λέω: Δεν μπορώ να το κάνω. Τέλος πάντων, μου λέει: Καλά, άστο. Πάω πράγματι να μπω στη συνάντηση. Τελικά ήρθε και εκείνη και το ομολόγησε στο συνεργάτη. Λέει: Άκου τι έγινε, λέει. Να σου πω την αλήθεια, λέει: Του είπα να μην μπω στη συνάντηση γιατί κάτι μου έτυχε και μου είπε: Δεν λέω ψέματα. Και γι' αυτό λέει: Να που ήρθα, λέει, και γιατί δεν είπε ψέματα. Δόξα τον Κύριο, αδερφή. Ο Κύριος πραγματικά μας εργάζεται όλους και έτσι το τελευταίο διάστημα, είναι αρκετός καιρός τώρα, στην εργασία μου περνάω κάποιες δυσκολίες, αν το θυμάστε να προσεύχεστε. Και σήμερα έγινε ένα περιστατικό όπου είχαν μια συζήτηση οι συνάδελφοι και λέγανε κάτι για το τσιγάρο. Και ενώ ξέρανε και οι δύο, έχουμε κάνει συζήτηση για τον Κύριο, ο ένας όμως είναι πιο προβατάκι θα έλεγα, είναι πιο απλή καρδιά, φαίνεται ότι δέχεται για τον Κύριο. Και εκεί που το συζητάγανε, κάτι είπαμε πάνω στην κουβέντα και του λέω, εγώ δεν θα καπνίσω, του λέω, το ξέρω, δηλαδή το έχω πάρει απόφαση. Και μου λέει ο ένας συνάδελφος, μου λέει, Αντώνη κάνεις λάθος, μου λέει, με αυτό που λες, δεν είναι έτσι, καλό είναι να τα δοκιμάζεις, τέλος πάντων κλπ. Και ενώ συνεχίζω και του ξαναλέω πάλι την απάντησή μου, μιλάει ο άλλος ο συνάδελφος και λέει, άστον, λέει, τον Αντώνη, ξέρω, λέει, γιατί το λέει. Δεν θα καπνίσει, λέει. Δεν το λέει έτσι απλά. Και χάρηκα εκείνη την ώρα, γιατί λέω, Κύριε, πραγματικά μπορεί να περνάμε δυσκολίες, αλλά να που εσύ μας δίνεις μέσα από μικρά πράγματα δύναμη να συνεχίζουμε. Και ήταν αυτός ο συνάδελφος που πριν περίπου 2 μέρες μου είχε στείλει ένα βίντεο στο κινητό, που ήταν ένα βίντεο που κυκλοφορούσε στο διαδίκτυο, σχετικά το μήνυμα ήταν ότι να ευχαριστούμε τον Θεό για ό,τι έχουμε. Και πραγματικά είχα χαρεί πάρα πολύ εκείνη την ώρα, γιατί λέω, τι πιθανότητες έχω να μου στείλει ένας συνάδελφος ένα βίντεο το οποίο θα μιλάει για τον Κύριο. Και πραγματικά ευχαριστώ τον Κύριο, αδερφή, γιατί οι άνθρωποι μας παρατηρούν, μας βλέπουν και ό,τι επιτρέπει ο Κύριος, το επιτρέπει σίγουρα για το καλό μας. Ακόμα και δοκιμασία άμα είναι, ο Κύριος μας εργάζεται. Ο Κύριος θέλει να δει πώς θα σταθούμε, ακόμα και στη δύσκολη στιγμή. Και σίγουρα και τις ώρες εκείνες της δοκιμασίας και τις μέρες, ο Κύριος μπορεί να θέλει να φέρει ένα αγαθό αποτέλεσμα μέσα από αυτό. Γιατί και αν δεν περνάγαμε κάποια δοκιμασία, πώς θα πηγαίναμε στον ουρανό, αδερφοί. Αλλά και πώς ο Κύριος θα έκανε και σωτηρία ψυχών. Εγώ αυτό σκέφτομαι πολλές φορές στη δουλειά όταν είναι τα πράγματα πιο δύσκολα. Λέω, Κύριε, εγώ προσεύχομαι να αλλάξω εργασία, να κάνεις κάποια ενέργεια, να αλλάξουν τα πράγματα. Αλλά λέω και αυτές οι ψυχές που είναι εδώ, που μπορεί ένας από αυτούς να είναι προβατάκι δικό σου και εσύ να θες να τον σώσεις και να θες ακόμα λίγο να κάνω υπομονή. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδερφή. Ο Κύριος να δίνει δύναμη σε όλους μας, γιατί ο αγώνας είναι δύσκολος για τον ουρανό. Και όπως είπε εδώ και ο άδικος κριτής που εκδίκασε την υπόθεση της χείρας, συνεχίζει ο Λόγος του Θεού και λέει ότι ακόμα κι αν αυτός ο άδικος κριτής εκδίκασε την υπόθεση της χείρας, πώς δεν θα κάνει ο Κύριος για εμάς, Είναι δυνατόν να μην ο Κύριος ακούσει την προσευχή μας? Είναι δυνατόν ο Κύριος που μας έχει ζωγραφισμένους επί των παλαμών Του να μην στρέψει το οδείον Του στην προσευχή του παιδιού Του όταν θα κράξει? Και δυστυχώς ξεχνάμε ότι έχουμε ένα Πατέρα που μας αγαπάει, που η αγκαλιά Του είναι πάντοτε ανοιχτή. Ξεχνάμε ότι για ποιον αγωνιζόμαστε. Πολλές φορές αγωνιζόμαστε να βγάλουμε την κάθε μέρα, αγωνιζόμαστε να βγει ο μήνας, να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις, αλλά ξεχνάμε ότι πρώτα απ' όλα έχει ανάγκη να τραφεί η ψυχή μας. Και γι' αυτό ερχόμαστε στην Εκκλησία, αδερφοί, να τραφεί η ψυχή μας από τον Λόγο του Θεού. Και είμαι ευγνώμων στον Κύριο που μας έχει προσθέσει σε μια Εκκλησία που κηρύτεται ο λόγος του ανώθευτος, που υπάρχει ορθή διδασκαλία. Ευχαριστώ τον Κύριο, αδερφή, και που με αξίωσε να γεννηθώ μέσα σε αυτή την Εκκλησία και να μεγαλώσω, γιατί δεν είναι δεδομένο τίποτα μέσα σε αυτή τη ζωή. Όπως δεν είναι δεδομένο ότι θα έχω την υγεία μου, όπως δεν είναι δεδομένο ότι η οικογένειά μου θα είναι στο Χριστό, ότι όλα θα είναι καλά με τις όποιες δυσκολίες,
ευχαριστούμε τον Κύριο για τα μικρά ή μεγάλα τα οποία κάνει καθημερινά στη ζωή μας. Και αυτό το οποίο μπορεί στα μάτια τα δικά μου να φαίνεται δύσκολο, αυτό το οποίο μπορεί να φαίνεται βουνό, ο Κύριος είναι δυνατός και θα το κάνει πεδιάδα και θα δοξαστεί. Ο Κύριος έρχεται, αδερφοί, και πρέπει να μας βρει έτοιμους. Πρέπει να μας βρει προσμένοντας εκείνον, αδερφοί. Γιατί αυτό το οποίο παρατηρώ και μπορώ να πω με τρομάζει αυτές τις τελευταίες ημέρες, είναι ότι όλους μας συνεπέρνει η καθημερινότητα. Έχουμε συνηθίσει τις έσχατες ημέρες, αν μου επιτραπεί η έκφραση. Έχουμε συνηθίσει το Λόγο του Θεού, έχουμε συνηθίσει τις προφητείες. Ενώ μπορεί κάποια στιγμή να ερχόταν ο φόβος του Θεού, τώρα πού είναι. Τώρα μπορεί να γίνεται προφητεία και να μιλάω. Μπορεί να μιλάει ο δούλος του Θεού, να μιλάει εκείνη την ώρα ο Κύριος και εγώ να σκέφτομαι τι θα γίνει στη δουλειά μου. Μπορεί να σκέφτομαι πώς θα πληρώσω ένα λογαριασμό. Μπορεί ο Κύριος να θέλει να έρθει και να με χρησιμοποιήσει και εγώ να είμαι στα δικά μου τα προβλήματα. Ο Κύριος, αδερφοί, θέλει να ηγερθούμε, θέλει να κράξουμε σε εκείνον, να σηκώσουμε τις κεφαλές μας σε εκείνον, αδερφοί, και να δοξάσουμε γιατί έρχεται να παραλάβει την ύμφη του εκλεκτή. Ο Κύριος να ευλογεί και να μας ετοιμάσει. Αμήν. Γεια σας, αδέρφια. Σας χαιρετώ και εγώ στο όνομα του Ιησού Χριστού. Μου είπε ο αδερφός ο Σπύρος Σαμαλέας, μου στείλει σήμερα μήνυμα. Και, ναι, και μου είπε να κάνω την ομολογία μου. Θα ήθελα να σας πω με λίγα λόγια την ομολογία μου. Γεννήθηκα σε μια χριστιανική οικογένεια. Από μικρός οι γονείς μου μάθαιναν τα Άγια Λόγια του Κυρίου μας. Μας μάθαιναν για την Εκκλησία το πόσο χρήσιμη είναι και το πόσο μας βοηθάει στη ζωή. Μικρός ακολούθαγα κι εγώ, αλλά ακολούθαγα χωρίς να καταλάβω το τι ακριβώς είναι αυτό που εκεί πέρα που πηγαίνουμε. Δηλαδή πήγαινα χωρίς να δίνω βάση. Και ποτέ μου γενικά δεν είχα δώσει βάση ούτε στην προσευχή, ούτε στο διάβασμα του Ευαγγελίου. Και αυτό δεν μου έκανε καλό στη συνέχεια, στη πορεία στη ζωή μου. Διότι στο σχολείο σιγά σιγά άρχισα και δενόμουν με παρέες. Και επειδή στην εκκλησία, στη Χαλκίδα, επειδή εκεί πέρα πηγαίνω και εκκλησιάζομαι συχνά και είναι το σπίτι μου κιόλας. Δεν έχουμε ούτε νεολαία και είναι δύσκολα γιατί ξέρετε γενικά οι επαρχιακές εκκλησίες το τι δύσκολα είναι χωρίς παιδιά, χωρίς νεολαία. Και αυτό δεν μου κάνει καθόλου καλό. Και συνέχιζα εγώ και έκανα παρέα με παιδιά του κόσμου, με παιδιά από το σχολείο και δεν ήταν καθόλου καλό ούτε για τη δική μου, την προσωπική μου ζωή. Και σιγά σιγά άρχισα και είχα και ένα κολλητό, να το πω έτσι, όπου με το συγκεκριμένο παιδί ήμασταν πάρα πολύ δεμένοι. Ήταν ο μοναδικός που έκανα παρέα. Και αυτός, χωρίς εγώ να το καταλάβω, ήταν τοξικός απέναντί μου. Και οι γονείς μου συχνά με συμβούλευαν και μου έλεγαν να αρχίσω να ξεκόβω με αυτό το παιδί. Αλλά εγώ δεν τους άκουγα γιατί ήμουν και λίγο
πεισματάρης. Και σιγά σιγά συνέχιζα και με αυτό το παιδί και έκανα παρέα. Αλλά ήρθε, εγώ μέχρι τότε δεν είχα αναγεννηθεί, δεν είχα πάρει τη σταθερή απόφαση να τον ακολουθήσω τον κύριο. Και πέρυσι το καλοκαίρι ήρθε ο Χριστός στη ζωή μου και μου άνοιξε τα μάτια. Αναγεννήθηκα και βαφτίστηκα στο νερό. Και αυτό ήταν για μένα η καλύτερη απόφαση που έχω κάνει μέχρι στιγμή στη ζωή μου. Γιατί εκεί πέρα κατάλαβα το πόσο χρήσιμη είναι η Εκκλησία και το ότι χωρίς τον Κύριο στη ζωή μας δεν μπορούμε να πορευτούμε. Είμαστε χαμένοι και είναι ο μοναδικός που μπορεί να μας σώσει. Και ένα πράγμα που με κράταγε πίσω από το να επιστρέψω ολοκληρωτικά ήταν η παρέα που είχα με αυτό το παιδί που σας είπα πριν. Και το θέμα είναι πως ενώ συνεχίζαμε και κάναμε παρέα, εγώ δεν είχα την ανάγκη τόσο από αυτό το παιδί. Και μέχρι τότε εγώ έψαχνα να βρω κάποια νεολαία που να ήταν κοντά στο σπίτι μου για να μπορώ να πηγαίνω. Και αυτό θα μου έκανε και καλό. Και είχε δει η μητέρα μου πριν 2 χρόνια μία όραση, όπου ήταν ο αδερφός ο Γιώργος ο Κοροβέσης και της έλεγε να με στείλει στην εκκλησία της Κηφισιάς. Και εγώ αυτό δεν το πήρα πολύ έτσι στα σοβαρά, γιατί δεν ήξερα κανέναν από εσάς, ούτε παιδιά, ούτε λίγο μεγαλύτερους από την εκκλησία εδώ πέρα. Και με το που πήρα την απόφαση και ξέκοψα με το παιδί εκείνο που έκανα παρέα, που ήταν εκτός εκκλησίας, κατευθείαν ο Θεός άνοιξε δρόμο και γνώρισα παιδιά από εδώ πέρα από την εκκλησία. Και τώρα μπορώ και έρχομαι και εδώ πέρα και σε εσάς και εκκλησιάζομαι και στην νεολαία και αυτό με έχει βοηθήσει. Και ήθελα να διαβάσω και ένα εδάφιο από την επιστολή Πέτρου Β. Είναι σελίδα 1077. Από το κεφάλαιο ε και θα διαβάσω το εδάφιο 8 και 9. Εγκρατεύθητε, αγρυπνήσατε, διότι ο αντίδικός σας διάβολος, ως λέον οριόμενος, περιέρχεται, ζητών την ανακαταπεί, εις τον οποίον αντιστάθητε μένονται στερεοί εις την πίστη, εξεύροντες ότι τα αυτά παθήματα γίνονται εις τους αδερφούς σας, στον τον κόσμο. Αυτό εδώ πέρα που διάβασα είναι για τη ζωή. Είναι ένα σχόλιο που είναι ένα εδάφιο που θα μπορέσω να σας το εξηγήσω κάπως τώρα για τη ζωή μου αφού αναγεννήθηκα. Από τη στιγμή που πήρα από αυτή την άγια απόφαση επέλεξα και πήγα σε μία σχολή όπου από αυτή τη σχολή κάνω πρακτική στην ΕΑΒ, για όσους ξέρουν. Είναι η αεροπορική ελληνική βιομηχανία. Και εκεί πέρα είναι, κάνω πρακτική τα πρωινά στην, εκεί πέρα μέσα. Είναι εργοστάσιο της αεροπορίας, να το πω έτσι. Και τα απογεύματα πηγαίνω στη σχολή που κάνουμε τα μαθήματα ειδικότητας. Εκεί πέρα γενικά το κλίμα είναι πολύ δύσκολο και το βλέπω καθημερινά. Τα παιδιά δεν είναι, και δεν είναι και ό,τι καλύτερο εκεί πέρα. Μπορείτε να καταλάβετε κι εσείς από μόνοι σας με παιδιά που είναι και μεγαλύτερά μου και όλα σε ηλικία. Και γενικά είναι λίγο δύσκολα και πολλές φορές ο διάβολος έρχεται και επιτίθεται σε μένα μέσω από αυτά τα παιδιά. Και πολλές φορές κάθομαι και παραπονιέμαι στην προσευχή και νευριάζω με το Θεό, αλλά αυτό δεν είναι σωστό. Και λέω για ποιο λόγο μου έχει βάλει αυτά τα παιδιά δίπλα, αλλά δεν είναι στο χέρι μας να κάνουμε τη ζωή μας όπως στα μέτρα μας, να το πω έτσι, γιατί ο Κύριος μας βάζει και σε καταστάσεις μέσα στη ζωή όπου θέλει από αυτά να μας φτιάξει και χαρακτήρα. Και πολλές φορές μπορεί και μέσα από αυτά τα παιδιά που εγώ δεν τα συμπαθώ, όχι με την κακή έννοια, πολλές φορές
μπορεί να σωθεί μια ψυχή. Μπορεί να μας βάλει σε μια δύσκολη κατάσταση για να σωθεί ένα πρόβατο του Θεού. Και αυτά ήθελα να σας πω. Γενικά να προσεύχεστε, γιατί οι δύσκολες είναι, οι μέρες μας τώρα τελευταία είναι δύσκολες. Νιώθουμε την ανάσα του Κυρίου, τολμώ να πω, γιατί και με, με όλα αυτά που συμβαίνει στον κόσμο, μας, στον κόσμο γύρω, μπορούμε να το καταλάβουμε. Και χωρίς τον Χριστό, χωρίς να προσευχόμαστε, χωρίς την Εκκλησία, δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να περπατάμε και να πάμε στην τελική ευθεία που είναι ο ουρανός και η Βασιλεία του Κυρίου. Αυτά ήθελα να σας πω. Ο Κύριος σας ευλογήσει πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι ανάμεσά σας. Αυτά. Εσύ και πέθανες για μένα και πέθανες για μένα και μου δώσε ζωή και μου δώσε ζωή. Δεν ήταν ανέβω, αλλά ήταν έκτακτο μου, παδεφός ο Γιώργος. Λέω, βλέπω τους νέους και χαίρομαι τόσο πολύ για όλους αυτούς τους νέους. Λέω, τι ωραία που δεν ταλαιπωρηθήκαν έξω στον κόσμο, όπως ταλαιπωρήθηκα εγώ και περισσότεροι από εμάς. Τι όμορφα, λέω, να γεννιέται ένα παιδί μέσα στην Εκκλησία, να απολαμβάνει τη χάρη του Θεού. Τι ωραία, να μην ταλαιπωριέται όπως ταλαιπωρηθήκαμε οι περισσότεροι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα ήθελα να διαβάσω ένα μικρό κομμάτι από τον Ισαΐα, στην 658 σελίδα. 658 σελίδα, στο 6 εδάφιο. Είναι στο μύθι τα κεφάλαιο. Και λέει ο Λόγος του Θεού, και μιλάει ο Κύριος και λέει, «Μικρόν είναι το να είσαι δούλος μου για να ανορθώσεις τα σφυλάς του Ιακώβ και να επαναφέρεις το υπόλοιπο του Ισραήλ. Θέλω προσέτη, σε δώσει φώσεις στα έθνη, για να είσαι η σωτηρία μου έως εσχάτου της γης». Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί. Έρχεται ο Κύριος εδώ και λέει, «Μικρό είναι». Δεν ρωτάει αν είναι μικρό. Μικρό είναι. Δηλαδή αυτό που σου έχω δώσει εγώ αυτή τη στιγμή, αυτό που έχεις, αυτό που απολαμβάνεις είναι λίγο. Γιατί σε λίγο θα σου δώσω πολύ περισσότερα από όσα μπορείς να φανταστείς. Και ευχαριστούμε τον Θεό. Βλέπουμε τους αδελφούς που ανεβήκαν επάνω, τα νέα παιδιά. Και πραγματικά να σας πω την αλήθεια, εγώ τα θαυμάζω. Όλα τα νέα παιδιά που ανεβαίνουν στον Άβωνο. Γιατί βλέπω στο πρόσωπό τους, βλέπω τους αυριανούς εργάτες, τους αυριανούς ευαγγελιστές, προφήτες, δασκάλους, ποιμένες. Και ευχαριστούμε τον Θεό να προσευχόμαστε για τα παιδιά. Γιατί αυτό που κρατάει μια εκκλησία και αυτό που κρατάει ζωντανή την εκκλησία είναι οι νέοι. Καλοί είμαστε κι εμείς, και εμείς νέοι είμαστε. Και ένας 80 χρονών νέος είναι μπροστά σε έναν 100 χρονών. Όλοι νέοι είμαστε. Αλλά ευχαριστούμε τον Θεό για τα νέα παιδιά. Και όλοι ξέρετε και για το γιο μας, τον μικρό, πώς τον επισκέφθη ο Κύριος, τη χαρά που είχαμε όλοι μας. Γιατί το παιδί του αδελφού είναι το παιδί μας. Δεν είναι το παιδί του, είναι το παιδί μας. Και θα ήθελα να σας παρακαλέσω έτσι να προσευχόσαστε και για το μεγάλο μου το γιο, τον Γιάννη. Και εγώ να προσεύχομαι για τα παιδιά μας, όλα τα παιδιά μας, ο Κύριος να τα επιστρέψει και να κάνει το καλύτερο. Και ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί εδώ του λέει ότι μικρό είναι αυτό που σου έδωσα. Ποιο? Το να είσαι φως στον κόσμο. Μικρό είναι αυτό. Για λίγο είναι αυτό, γιατί θα σε δούνε, αλλά σε λίγο θα κάνει ο Θεός μεγαλεία με σένα. Να είσαι σίγουρος για αυτό που λέμε. Να το ξέρουμε ότι ο Κύριος ετοιμάζει κάτι φοβερό για να γίνει στη ζωή μας. Και αυτό είναι ότι θα κάνει θαυμάσια. Θα σε χρησιμοποιήσει για να μιλήσεις στον συνάδελφό σου, να μιλήσεις στη γειτονιά σου, στην οικογένειά σου. Μπορεί ο Θεός να σε χρησιμοποιήσει
και να γίνουν και νεκραναστάσεις, αδερφέ μου και αδελφοί μου. Μην νιώθεις ότι είσαι μικρός, μην νιώθεις ότι είσαι λίγος, γιατί πραγματικά το γλυκό έχουμε περάσει, όσοι είμαστε χρόνια στον Κύριο, έχουμε περάσει στιγμές που νομίζαμε ότι είμαστε κάποιοι και ήρθε ο Κύριος και μας έδειξε το ποιοι είμαστε, βγάζοντας και φερόντας τη χάρη Του. Και ευχαριστούμε τον Θεό. Αν είσαι στη φάση που, στην περίοδο που νιώθεις ότι δεν αξίζεις τίποτα, δεν κάνεις για τίποτα, κάνε μια μεταστροφή της καρδιάς σου και πες, Κύριε, είδου εγώ. Η μικρό είναι αυτό που έχω κάνει μέχρι τώρα. Τώρα θέλω να αναλάβω να κάνω τα μεγάλα πράγματα. Και ευχαριστούμε τον Θεό. Και τι θα κάνει ο Θεός, αδελφέ μου, με σένα? Θα σε δώσει φως στα έθνη και θα σε χρησιμοποιήσει για τη σωτηρία πολλών ψυχών. Δοξασμένο το όνομα του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν θέλω να πάρω πολύ χρόνο, γιατί περνάει και ο χρόνος μας, αλλά να είμαστε έτοιμοι για αυτό που θα ακολουθήσει, για αυτό που θα κάνει ο Θεός μαζί σου. Μα εγώ είμαι μικρός, μα εγώ είμαι μεγάλος, μα εγώ είμαι του δημοτικού, του γυμνασίου, του λυκείου. Κι όμως, αδελφοί, ο Θεός πήρε ψαράδες, όλοι γνωρίζουμε, και τους κατέστησε φως στα έθνη. Ο Θεός θέλει να πάρει εσέναν και να σε καταστήσει φως στα έθνη, να μπορέσεις να εργαστείς για τον Θεό. Και ευχαριστούμε τον Θεό για αυτή τη βραδιά. Ο Κύριος να ευλογήσει πολύ τα νέα παιδιά, τα παιδιά που μιλήσανε και όλους μας. Ο Κύριος να ευλογεί.